Τις ημέρες πώς νέοι καλλιτέχνες θα αυτοσχεδιάζουν και βρίσκουν τρόπους να εκφράζουν και αυτοί και την τέχνη τους, αλλά και να βρίσκουν έναν ωραίο τρόπο για να ζουν εδώ στη Θεσσαλονίκη. Πόση ώρα με τα πόδια? Δεν ξέρω. Έχεις αμαρτήσει, τέκνο μου? Έχω αμαρτήσει πάρα πολύ και θα χάσει κιόλας. Ο Πάπας πού είναι? Τι να τον κάνεις τον Πάπα, άνθρωπέ μου? Θέλω να Θέλεις να δεις τον Πάπα? Εγώ δεν είμαι ο Πάπας. Εσύ είσαι ο Πάπας! Ποιον περίμενες? Ο Πάπας Ιωάννης Παυλός! Να τους ομολογηθείς δεν ήρθες? Μήπως είσαι ο Μπενέκ, πώς έλεγε? Η παράσταση λέγεται Αυτοσχεδιάζοντας το Foxtrot. Είναι μια εντελώς αυτοσχεδιαστική παράσταση. Κάθε φορά εμείς ζητάμε μερικά πράγματα από τους θεατές και με βάση αυτά που μας λένε στην εκάστοτε φορά βγαίνει κάτι διαφορετικό. Είμαστε μια ομάδα από 5 άτομα, η οποία δημιουργήθηκε πάρα πολύ αυθόρμητα με μια εξαιρετική ακρόαση του σκηνοθέτη μας, το Ευδόκιμο Τσολακίδη. Πόσο δύσκολο ή εύκολο είναι να κάνεις κάτι τόσο αυτοσχεδιαστικό, παίρνοντας από το κοινό μόνο και χωρίς να έχεις κάτι στο μυαλό σου? Είναι δύσκολο και εύκολο, αγχωτικό, αλλά το άγχος το δημιουργείς σε επικαλωδίτηση στο στομάχι, οπότε είναι μια χαρά. Για μας είναι μια καλή ευκαιρία αυτό που γίνεται εδώ, να συμμετέχουμε, να δείξουμε τι μπορούμε να κάνουμε. Στη Θεσσαλονίκη σήμερα που τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα σε όλους τους επαγγελματικούς χώρους και στο θέατρο πάντα ήταν δύσκολα. Είναι μια μεγάλη ευκαιρία με μια ομάδα που δημιουργήθηκε χάρη στην ακρόαση που έκανε ο Ευδόκιμος Τσολακίδης να μπορούμε να προσφέρουμε κάποιες ώρες χαράς και δημιουργίας για μας. Είναι ένα πείραμα ουσιαστικά, γιατί είναι κάτι το οποίο δεν έχει ξαναγίνει στη Θεσσαλονίκη, στην πόλη, τόσο αυτοσχεδιαστικό και τέτοια επαφή και αμεσότητα με το κοινό. Το κοινό θα έλεγα ότι είναι πολύ ανοιχτό, περνάει καλά. Τραγικό τέλος και στην πτήση που πήρε ο Λάβης Γαβαλάς για την Αφρική. Όταν το αεροπλάνο κατέβησε, κυρίες και κύριοι, μας ενημερώνει αυτή τη στιγμή ότι τα συντρίμμια κοιτώνται πάνω από τη Μεσόγειο. Υπάρχουν βάσιμες πληροφορίες ότι σε αυτό συντέλεσε πολύ βασικό λόγο ο Τρίφος Σαμαράς. Οι θεατρικοί αυτοσχεδιασμοί επιβιώνουν στη Θεσσαλονίκη και βρίσκουν έδαφος σε στέκια της πόλης και βλέπουμε έτσι και τι πάθος έχουν οι νέοι ηθοποιοί. Καλό είναι αυτό. Εμείς πρέπει να τους ενθαρρύνουμε. Είναι παιδιά που είναι τριτοετής στις σχολές. Ο Ευδόκιμος είχε μια ωραία ιδέα να χρησιμοποιήσει ασκήσεις που γίνονται στις δραματικές σχολές για αυτοσχεδιασμό για να οξύνεται λίγο το κριτήριο και τα αντανακλαστικά του. Αυτές οι ασκήσεις πολλές φορές είναι και τρελά πράγματα. Έτσι, που εμείς που είμαστε απ' έξω, το ακούμε. Όσοι έχουν πάει δραματική σχολή ξέρουν ότι ένα μέρος των ασκήσεων αυτών έχουν πολύ ενδιαφέρον, γιατί είναι και πολύ διασκεδαστικές. Έστησε μια παράσταση η οποία στηρίζεται κυρίως στον αυτοσχεδιασμό. Νομίζω ότι τη φιλοξενούμε πολύ ευχαριστά, γιατί είναι βήμα για τα παιδιά. Πάντα προσπαθούμε σε ό,τι χώρο βρούμε, ό,τι χώρο διαθέτουμε, να υπάρχει και μουσική, δηλαδή σύγχρονες μουσικές προτάσεις και θεατρικές προτάσεις. Ο κόσμος δηλαδή το ζητάει αυτό, ζητάει οικονομικές προσιτές λύσεις. Θα βγει έξω να πιει ένα ποτό, αλλά να δει και κάτι διαφορετικό, να παρακολουθήσει θέατρο, αυτοσχεδιασμούς όπως είδαμε εδώ. Νομίζω το επιθυμεί διακαώς, γιατί ένα σημαντικό στοιχείο είναι να υπάρχει έντιμη δουλειά, δηλαδή να έχει γίνει δουλειά, να είναι ένα πράγμα το οποίο προτίθεται να πει κάτι, να κάνει κάτι. Και εδώ το σημαντικό είναι το παιχνίδι και ο αυτοσχεδιασμός και το χιούμορ, βέβαια. Που κάνουν και οι ηθοποιοί της ομάδας με την καλή έννοια, που παρακολουθήσαμε και τα νέα παιδιά. Και από την άλλη είναι ότι οικονομικά, επειδή είναι και δύσκολη καιρή, αν με την τιμή ενός ποτού, ενός καφέ, τέλος πάντων μιας μπύρας, μπορεί κάποιος χωρίς εισιτήριο, και αυτό είναι μόνο στη Θεσσαλονίκη, γιατί στην Αθήνα, από ό,τι ξέρω, όταν γίνονται τέτοιου είδους προσπάθειες, πληρώνεται και ένα μικρό συμβολικό μένα, αλλά υπάρχει ένα εισιτήριο. Εδώ είναι σχεδόν δωρεάν. Δηλαδή, κάποιος μόνο με την κατανάλωση ενός ποτού μπορεί να δει μια παράσταση, να ακούσει μια συναυλία, και ορισμένες φορές από πολύ νέα παιδιά που έχουν πρόταση για το αύριο. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή στην πόλη δημιουργείται ένας τεράστιος κύκλος ανθρώπων που γνωρίζονται ή δεν γνωρίζονται μεταξύ τους, αλλά συνολικά είναι μια κίνηση και στη μουσική και στο θέατρο πολύ σημαντική. Θεωρώ ότι τα τελευταία χρόνια ήταν λίγο σε ύφεση αυτό στη Θεσσαλονίκη. Νομίζω ότι τον τελευταίο χρόνο, από όσο ψάχνω εγώ με τους νέους εκεί να δω τι γίνεται, ναι, νομίζω ότι έχουμε αναφορά στις παλιές εποχές που υπήρχε οργασμός από συγκροτήματα, από θεατρικές ομάδες, και πρέπει να τους δώσουμε κουράγιο, γιατί έτσι κι αλλιώς θα δουλεύουν τζάμπα σε συνθήκες πείνας, αλλά τουλάχιστον να το απολαμβάνουν. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μιχαηλίδη, που ήσασταν μαζί μας, και είναι μια ευκαιρία και για τους νέους ηθοποιούς να παραμένουν και στην πόλη, και στη χώρα μας. Έτσι, δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Να μένουν εδώ. Είναι ο μόνος τρόπος να κάνουν δικές τους δουλειές και να προσπαθήσουν να προσελκύσουν τους θεατές. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό απόγευμα.